Ας μιλήσουμε αρχικά για τον Πανελλήνιο Μαθητικό Διαγωνισμό Χημείας. Αυτός διοργανώνεται σε δύο φάσεις. Η πρώτη είναι μέσα στο Μάρτι, περίπου 3.600 μαθητές από όλη την Ελλάδα συμμετάσχουν από πια τις 3 τάξεις του Λυκείου. Και από αυτούς επιλέγονται οι 12 πρωτεύσαντες, 4 της Β και 8 της Γ Λυκείου, οι οποίοι κατεβαίνουν για τη δεύτερη φάση στην Αθήνα, που γνωστοποιείται αμέσως μετά το πέρας των Πανελλαδικών. Εκεί πέρα έχουμε μία εβδομάδα εντατικής προετοιμασίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο ΕΚΠΑ, στο χημικό του ΕΚΠΑ, όπου με μαθήματα οργανικής, ανόργανης, εργαστήριο, πάρα πολύ έντονα, από ένα 11ωρο την ημέρα, τα οποία μαθήματα καταλήγουν στο τέλος της πρώτης εβδομάδας σε μία προσομοίωση, με μία εξέταση που είναι προσομοίωση της Ολυμπιάδας, μέσα από την οποία από τους 12 μαθητές της δεύτερης φάσης επιλέγονται οι 4, οι οποίοι θα αποτελέσουν την εθνική ομάδα. Οι 4 έχουν στη συνέχεια ακόμη έναν γύρο προετοιμασίας, άλλη μία εβδομάδα στο ΕΚΠΑ, όπου συνεχίζουμε με πιο εξειδικευμένα θέματα όσον αφορά τόσο το θεωρητικό κομμάτι όσο και τις πειραματικές μεθόδους. Και εκεί πέρα αυτή είναι ολόκληρη η προετοιμασία μας στις 2 εβδομάδες. Σε αυτή την προσπάθεια είναι ορισμένοι παράγοντες οι οποίοι μας βοήθησαν ιδιαίτερα πολύ. Αρχικά φυσικά το χημικό, το τμήμα χημείας του Πανεπιστημίου Αθηνών, του οποίου οι καθηγητές με έδειξαν πολύ μεγάλη προσπάθεια στο να προσπαθήσουν να μας εκπαιδεύσουν και στο πολύεργο μάθημα, το οποίο ήταν τόσο απαιτητικό. Είχαμε φυσικά, μας δόθηκαν αίθουσες, εργαστήρια, υλικά για όλη μας την εκπαίδευση θεωρητική και εργαστηριακή. Βέβαια, πίσω από όλη την οργάνωση βρίσκεται η Ένωση Ελλήνων Χημικών, η οποία διοργανώνει και τις 2 φάσεις του Πανελλήνιου Μαθητικού Διαγωνισμού. Και οπωσδήποτε πρέπει να αναφέρουμε και το Ίδρυμα ΟΝΑΣΗ, το οποίο είναι ο μεγάλος χορηγός της όλης ελληνικής αποστολής και της προσπάθειάς μας στην Ολυμπιάδα Χημείας, καθώς χρηματοδοτεί όλα τα έξοδα τόσο για κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης όσο και για την συμμετοχή στην Ολυμπιάδα. Έχουμε τώρα η ίδια η Ολυμπιάδα, σύντομα θα μπορούσε να χαρακτηριστεί από 2 πράγματα. Από την ιδιαίτερη αυστηρότητα, που επικρατεί στο κομμάτι της εξέτασης, η οποία χωριζόμαστε από τους καθηγητές μας, παραδίδουμε όλα τα μέσα επικοινωνίας και τις ηλεκτρονικές συσκευές, ώστε να διασφαλιστεί πως δεν θα υπάρξει διαρροή των θεμάτων προς εμάς. Και γενικότερα μια αυστηρή αντιμετώπιση σε οτιδήποτε έχει σχέση με το ίδιο το διαγωνιστικό κομμάτι. Ενώ το άλλο μεγάλο χαρακτηριστικό της Ολυμπιάδας είναι το ιδιαίτερα υψηλό επίπεδο των άλλων ομαδών. Υπάρχουν ορισμένες ομάδες οι οποίες προετοιμάζονται από 2 χρόνια, μέχρι και 2 χρόνια, από 6 μήνες μέχρι 2 χρόνια. Φαινομενικά δηλαδή η δικιά μας εκπαίδευση των 2 εβδομάδων φαίνεται ελάχιστη. Παρόλα αυτά, το γεγονός ότι καταφέραμε να φέρουμε όχι μόνο 1 αλλά 2 χάλκινα μετάλλια, που σημειωτέων η τελευταία φορά που η Ελλάδα πήρε χάλκινο μετάλλιο στην Διεθνή Ολυμπιάδα Χημείας ήταν πριν 6 χρόνια. Πιστεύω λοιπόν μόνο και το γεγονός αυτό αποτελεί ένα τεράστιο επίτευγμα και μία ένδειξη του πόσου καλού δυναμικού έχουμε.